Νομίζω ότι είναι ένας συνδυασμός. Δηλαδή υπάρχουν και πολιτικοί που έχουν γνώσεις, μπορεί να μην έχουν την ίδια εμβέλεια ή την εμβέλεια που θα ήθελαν για να προγραμματίσουν και να υλοποιήσουν προγράμματα. Από την άλλη υπάρχουν άνθρωποι που πραγματικά βοηθούν την Ελλάδα, δείχνοντας, αν θέλετε, πού είναι ο φάρος, πού είναι το φως. Και κατά συνέπεια, όταν συνδυάζουμε τους δύο μαζί, βλέπουμε ότι σχηματίζεται η έννοια της προοπτικής και βλέπουμε ότι δεν είναι καλό να περιμένεις το φως από το τούνελ. Είναι καλό να ανάβεις τα κεριά μέσα στο τούνελ για να δείξεις στους ανθρώπους ότι αυτός είναι ο δρόμος και αν φαίνεται προς το παρόν σκοτάδι, είναι επειδή υπάρχει μια διαδικασία. Εγώ θα έλεγα ότι προσπαθούμε να μετατρέψουμε το πλαίσιο της κρίσης σε μια ευκαιρία, όπως το λέει και το κινέζικο ιδιόγραμμα, με την έννοια ότι είναι μερικές μεθόδους που είχαμε παλαιότερα που δεν λειτουργούν πια λόγω της οικονομικής κρίσης. Κατά συνέπεια μπαίνουμε σε ένα πλαίσιο, αν θέλετε, πιο στρατηγικό. Η στρατηγική εξ αρχής δεν λειτουργεί μόνο με το τώρα, λειτουργεί με το μέλλον και κατά συνέπεια τα προγράμματα και αν θέλετε όλο το πρωτόκολλο που ακολουθούμε για να ανοίξουμε τον δρόμο σε αυτό το μονοπάτι έτσι ώστε η Ελλάδα να βγει από αυτήν την κατάσταση και να μπούμε σε μια δυναμική αλλαγής και να περάσουμε από την αναμονή στην ετοιμότητα, μας επιτρέπει τώρα όχι να είμαστε αισιόδοξοι, αυτό δεν έχει νόημα, αλλά να καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει ανάγκη και όχι μόνο ανάγκες. Η ανάγκη είναι ανάγκη υψηλής στρατηγικής, η οποία βασίζεται τουλάχιστον σε δύο μεγάλα θέματα που είναι η ΑΟΣ και ο Ζεόλιθος. Άρα ο συνδυασμός των δύο και της ξηράς και της θάλασσας μας επιτρέπει να δούμε ότι το 2014 θα υπάρχουν αλλαγές. Άρα το θέμα είναι ότι πώς εμείς θα προετοιμαστούμε και γι' αυτό για μένα έχει μεγάλη σημασία άλλο να περιμένεις τα πάντα από τους άλλους και άλλο να προετοιμάζεσαι να δώσεις και εσύ έναν αγώνα. Οι Έλληνες πρέπει να προετοιμαστούν να δώσουν έναν αγώνα, όχι έναν αγώνα απλώς αντίστασης σε μια οικονομική κατάσταση, αλλά έναν αγώνα απελευθέρωσης. Έχει μεγάλη σημασία να συνειδητοποιήσουμε ότι το 2014 θα είναι πραγματικά μια χρονιά, την ονομάζουμε ήδη σε διεθνές επίπεδο η χρονιά της Μεσογείου, γιατί θα έχουμε εμείς την πρώτη προεδρία και αμέσως μετά από εμάς είναι η Ιταλία. Άρα, αν δεν το χρησιμοποιήσουμε εμείς και ως Ελλάδα και ως Ιταλία σε συνδυασμό με τα θέματα οριοθέτησης, αξιοποίησης στο θέμα του Ζεόλιθου, τότε είμαστε άξιοι της μοίρας. Ενώ τώρα υπάρχει αυτή η προοπτική. Και επαναλαμβάνω, ακόμα και το σήμα που επέλεξε η Προεδρία της Ελλάδος για την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένα καράβι. Αυτό το καράβι δεν είναι τυχαίο. Αυτό το καράβι για μας είναι η ιστορία του ελληνισμού, αλλά είναι και το μέλλον του ελληνισμού. Αυτό το καράβι θα δείτε ότι θα είναι και LNG. Αυτό το καράβι θα δείτε ότι θα ενώνει λιμάνια, θα ενώνει σταθμούς αεροποίησης, υγροποίησης, έτσι ώστε ο ελληνισμός, αυτός ο πολιτισμός που ήταν ικανός να χτίσει πάνω στη θάλασσα, δηλαδή να χτίσει πάνω στην ναυτιλία, να βλέπουμε τώρα ότι δεν αρκεί να λέμε ότι είμαστε ο πρώτος εμπορικός στόλος, πρέπει και η ίδια η Ελλάδα να μπορεί να το αξιοποιεί και να μην είναι μόνο και μόνο κάτι το παθητικό που θεωρούμε ότι το κάνουν οι εφοπλιστές, αλλά δεν ασχολούνται με την Ελλάδα. Δεν θέλω να έχουμε μόνο σημαίες του Παναμά και της Μάλτας. Πρέπει να έχουμε και ελληνικές σημαίες, οι οποίες να δείχνουν τον δρόμο. Οι παραγγελίες που έγιναν το 2012 σε καράβια LNG, οι περισσότερες στον κόσμο ήταν ελληνικές. Αυτό λέτε ότι κάτι λέει για το πώς κινείται, για παράδειγμα, το εφοπλιστικό κεφάλαιο. Ακριβώς, γιατί ούτως ή άλλως πρέπει να ξέρετε ότι οι παραγγελίες αυτές έχουμε σχεδόν μια περίοδο τώρα 34 μηνών για την κατασκευή ενός καραβιού LNG. Κατά συνέπεια καταλαβαίνετε ότι αυτές οι παραγγελίες που έγιναν ήδη από το 2012 μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ γιατί ενεργοποιείται αυτό το όλο πλαίσιο. Δεν κάνουν παραγγελίες απλώς για να παίξουμε καραβάκια. Η σημασία για μας είναι ότι υπάρχει και η διασύνδεση. Θα το δείξουμε. Δηλαδή να υπάρχει μια διασύνδεση, θα είναι για πρώτη φορά για την Ελλάδα που θα διασυνδέεται πραγματικά έως την Κρήτη μάλιστα και μέσω της Κύπρου και ακόμα και το Ισραήλ, όπου αυτός ο ηλεκτρισμός θα προέρχεται από καύση μεθανίου. Δηλαδή τώρα δεν μιλάμε για θεωρητικές προσεγγίσεις, μιλάμε για κάτι το πρακτικό. Οι αρχές του 2014, δηλαδή το πρώτο εξάμηνο, θεωρούμε ότι θα έχουμε τα πρώτα τεμάχια, τα πρώτα οικόπεδα.